μίλησα με ένα παλιό μου φίλο για το Χατζη Κυριάκιο και για τον Άγιο Νείλο, για το Χατζη Κυριάκιο και για τον Άγιο Νείλο. Ρετσίνα γλωσσερή και όμορφα κορίτσια, μόνο που σε παιδεύουνε με νάζια και καπρίτσια, μόνο που σε παιδεύουνε με νάζια και καπρίτσια. Γεια σου ρε Κυριάκο! Έχει και μια μελαχρινή που είναι όλο ναζί, πρώτα με κερνάγε φίλια και τώρα δεν μοιάζει, πρώτα με κερνάγε φίλια και τώρα δεν τη νοιάζει. Και κάθε βράδυ καρτερό στον δρόμο να περάσει, κι αν δεν την κλέψω μια βράδια ο κόσμος θα χαλάσει, κι αν δεν την κλέψω μια βράδια ο κόσμος